Γεια σας! Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Λογικά αν όλα πάνε καλά το βίντεο θα το δείτε 1 Γενάρη 2017. Θα έχουν περάσει τα Χριστούγεννα, ελπίζω να περάσετε καλά. Ελπίζω να περάσετε ακόμη καλύτερα την πρωτοχρονιά και να περάσετε ακόμη καλύτερα αυτή τη χρονιά. Εγώ το βίντεο το γυρίζω 29 Δεκεμβρίου, είναι Πέμπτη, είναι σήμερα Πέμπτη, αλλά δεν πειράζει, τα λέμε από τώρα. Λοιπόν, για μένα είναι το τελευταίο βίντεο που γυρίζω για φέτος και για σας θα είναι το πρώτο βίντεο που θα δείτε, οπότε ήθελα να είναι κάτι που πραγματικά θα είναι εγώ και θα μου αρέσει πάρα πολύ. Και δεν βρήκα τίποτα καλύτερο από το να μιλήσω για αρώματα. Γενικά έχω τρέλα με τα αρώματα. Αγαπώ πάρα πολύ τις μυρωδιές. Όχι μόνο τα αρώματα που είναι στα μπουκαλάκια και τα φοράμε. Αγαπώ τις μυρωδιές από τη μαγειρική, από την κουζίνα. Τις οικίες μυρωδιές της μαμάς, του μπαμπά, όλα αυτά. Γενικά είμαι άτομο που λειτουργεί πολύ με την όσφρηση. Είμαι σαν σκύλος. Οπότε διάλεξα να κάνω για πρώτο βίντεο για το 2017 τα αρώματα που έχω επιλέξει για αυτό το χειμώνα. Ποια αρώματα θέλω εγώ να φορέσω αυτό το χειμώνα. Δεν θα είναι γενικά η συλλογή μου με τα αρώματα, γιατί έχω αρκετά αρώματα και λίγο πιο καλοκαιρινά και λίγο πιο βαριά που όμως δεν είναι τα top τέλος πάντων από αυτά που έχω. Όπως επίσης υπάρχουν και πάρα πολλά αρώματα που έχω φορέσει στη ζωή μου, που μου έχουν αρέσει πάρα πολύ, απλά τυχαίνει τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο να μην τα έχω στη συλλογή μου και να μην βρίσκω λόγο να πάω να τα αγοράσω αφού έχω ήδη αρκετά. Οπότε δεν θα είναι αρώματα που αγαπάω γενικά, ούτε τα αρώματα που έχω στη συλλογή μου, θα είναι αρώματα που έχω επιλέξει εγώ για αυτό το χειμώνα. Λοιπόν, αυτά, οπότε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με λίγο πιο οικονομικές και λίγο πιο πρωινές επιλογές και θα πάμε σιγά σιγά σε αυτό που είναι τούμπανο για βράδυ, υπέροχο και αυτά. Λοιπόν, ξεκινάω με αυτό εδώ το άρωμα. Είναι από τον Κορέ, το έχω δείξει... Τώρα το έχω δείξει σε αγαπημένα του μήνα, το έχω δείξει σίγουρα στο βίντεο με το τι έχω στην τσάντα μου. Είναι ένα άρωμα που αγάπησα πάρα πολύ. Έχω δοκιμάσει πάρα πολλά αρώματα από αυτή τη συλλογή του Κορέ. Είναι στα 100 ml, είναι eau de cologne. Δεν κρατάει απίστευτα, δεν είναι eau de parfum κτλ. Αλλά είναι υπέροχο για το άρωμα που θα έχεις στην τσάντα σου και θα ψεκάζεις έτσι κατά τη διάρκεια της ημέρας για να νιώσεις πιο φρέσκος. Φρέσκια. Μάλλον, αν είσαι κορίτσι. Το συγκεκριμένο πάντως είναι unisex. Πραγματικά μπορεί να φορεθεί άνετα από άντρα, άνετα. Δεν είναι καθόλου θηλυκό άρωμα και αυτά. Είναι ένα άρωμα φρεσκάδας, καθαριότητας και μέχρι εκεί. Και μάλιστα επειδή το έχω μυρίσει σε αντρικό δέρμα, μυρίζει 100% αντρικό πάνω στους άντρες και λίγο πιο θηλυκό πάνω στις γυναίκες. Οπότε έχει να κάνει και με το δέρμα. Είναι υπέροχο. Σε πάρα πολύ καλή τιμή. Μου έχει τελειώσει πριν από λίγες μέρες, θα το δείξω και σε ένα βίντεο με έμφυση που θέλω να κάνω, αλλά σίγουρα θα πάω να το πάρω τώρα μόλις τελειώσουν οι γιορτές και αυτά, θα το ξαναπρομηθευτώ γιατί πραγματικά είναι υπέροχο. Λοιπόν, και να διαβάσω λίγο τα συστατικά του, έχω τα συστατικά από όλα τα αρώματα που θα σας δείξω. Λοιπόν, είναι με άρωμα πούδρας, άρωμα για αναζωγόνηση, αναζωογονητική κολόνια με τονωτικό εκχύλισμα ginger, εμπλουτισμένη με εκχύλισμα αλόης που προσφέρει αίσθηση δροσιάς. Ναι, είναι πούδρα, πούδρα μυρίζεις βασικά, αλλά ξαναλέω δεν είναι γυναικείο θηλυκό, είναι η πούδρα, η φρεσκάδα, η καθαριότητα, είναι αυτό. Οπότε μην το φοβηθούν και οι άντρες, πραγματικά είναι υπέροχο. Και θα συνεχίσω στο επόμενο άρωμα, είναι αυτό εδώ. Το πήρα πριν από λίγες μέρες, πήγαμε στο Κόσμο στη Θεσσαλονίκη, είναι 9 παρά, είναι έτοιμο να κλείσουν, εντάξει, τα μαγαζιά του μεταξύ γινόταν χαμός και τρελό κόσμο. Μπαίνω με τις σακούλες σαν την τρελή στο κατάστημα Mikado τέλος πάντων
και όλες οι κοπέλες εκεί προσπαθούν να με εξυπηρετήσουν με παπούτσια και λέω θέλω άρωμα. Το είχα μυρίσει πριν από κανένα μήνα που ήμουν στο κατάστημα εκεί στη Τζιμισκή, στη Μιγκάτο, και πραγματικά το είχα βάλει, είχα πάει να αγοράσω ένα ζευγάρι παπούτσια. Το έβαλα έτσι γιατί πάντα όταν έχουν έτσι αρώματα μου αρέσει να δοκιμάζω. Έμεινε πάνω μου όλη τη μέρα και κάθε ώρα που περνούσε μύριζε ακόμη καλύτερα. Όχι ότι στην αρχή δεν μύριζε ωραία, απλά όσο περνάει η ώρα μου άρεσε ακόμη περισσότερο. Τρελάθηκα. Είναι Mystic Night, είναι Eau de Parfum, δυνατό πράγμα. Είναι 100 ml και έχει, παιδιά, εξαιρετική τιμή και μυρίζει υπέροχα. Μπορείς να το βάλεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για κάποιους μπορεί να θεωρηθεί λίγο πιο βαρύ, αλλά όχι, αν είστε έτσι και λίγο extravagant και τα λοιπά, είναι super. Παρά λίγο να μου πέσει. Τέλεια. Να σας πω λίγο τα συστατικά του. Λοιπόν, το Mystic Night είναι το νέο άρωμα της Μιγκάτο, με ξεχωριστή σύσταση που αφήνει μια πικάντικη και ανατολίτικη μυρωδιά. Ναι, είναι και πικάντικη και ανατολίτικη, τα έχει όλα αυτά. Περιέχει ροζ πιπέρι, σανδαλόξυλο και βανίλια. Λοιπόν, το τελευταίο καιρό έχω πάθει κάτι με το σανδαλόξυλο και με τον κέδρο. Όποιο άρωμα έχει μέσα σανδαλόξυλο ή κέδρο, απλά αγαπώ. Και έχει και βανίλια, το κάνει λίγο πιο γλυκό, αλλά δεν είναι γλυκό άρωμα. Είναι έτσι ωραίο, γυναικείο, έχει λίγο μυστήριο. Είναι πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Πραγματικά, αν βρεθείτε έτσι σε καταστήματα Μιγκάτο και αυτά, φορέστε το να δείτε πώς θα σας κάτσει. Έχει και κάποια άλλα αρώματα, αλλά ήταν λίγο πιο γλυκά και δεν ήθελα να πάω σε τόσο γλυκές επιλογές. Αυτά. Οπότε αυτό ήταν το δεύτερο. Και συνεχίζω. Το τρίτο άρωμα είναι αυτό εδώ. Είναι το Fancy από Jessica Simpson. Λοιπόν, αυτό το άρωμα το πήρα πριν από 2 χρόνια, 3 χρόνια. Το είχα πάρει από το ίντερνετ, από ένα site, ελληνικό site. Το είχα βρει σε πάρα πολύ καλή τιμή, είναι 100 ml και αυτό, Eau de Parfum και τα λοιπά. Ναι, Eau de Parfum spray, ναι, 100 ml. Του πάνω και αυτό. Λοιπόν, το είχα πάρει γιατί είχα διαβάσει τα συστατικά του και λέω εντάξει, αφού υπάρχει άρωμα με αυτά τα συστατικά, οπωσδήποτε θα γίνει δικό μου. Είναι τέρμα γλυκό, δηλαδή πιο γλυκό πεθαίνεις, αλλά το αντέχεις, δεν είναι αυτό που λες με τίποτα. Ξεντήβητη μου. Ωραία. Σήμερα έχει τρελό αέρα, εδώ πέρα, τρέχουν τα πάντα. Λοιπόν, Fancy λοιπόν, Jessica Simpson, είναι πάρα πολύ γλυκό. Δοκίμασα να το φορέσω το καλοκαίρι και πραγματικά δεν άντεχα τον εαυτό μου. Έλεγα με τίποτα σκάω και μόνο που το μυρίζω. Είναι πολύ γλυκό άρωμα. Δεν το προτιμώ για καλοκαίρι, αλλά άρχισα να το φορώ έτσι κάποιες μέρες πριν, το έβαζα και πραγματικά τρελάθηκα. Είναι για χειμώνα αυτό το άρωμα, γιατί είναι αρκετά έντονο και αρκετά βαρύ, αλλά το χειμώνα είναι υπέροχο. Μυρίζει σαν τα μπισκότα Μιράντα, πραγματικά. Μυρίζει υπέροχα, μυρίζει σε λίγο μπισκότο, βανίλια, κάτι τέτοιο. Κρατάει το άρωμα, δεν είναι καθόλου εκνευριστικό. Και νομίζω ότι ο άλλος δεν καταλαβαίνει ακριβώς ότι φοράς άρωμα, νομίζει απλά ότι έχεις βουτυχτεί, ας πούμε, μέσα σε ένα τσουρέκι, δεν ξέρω, μέσα στη ζύμη του κέικ, κάτι τέτοιο πιστεύω. Να σας πω λίγο τα συστατικά του. Ναι, λοιπόν, Fancy από Jessica Simpson είναι ένα άρωμα με βανίλια, ανατολής και τα λοιπά για γυναίκες, κυκλοφόρησε το 2008. Οι νότες κορυφής είναι αχλάδι, βερίκοκο και κόκκινα μούρα. Οι μεσαίες νότες είναι γαρδένια, γιασεμί, αμύγδαλο και καραμέλα. Η καραμέλα είναι έντονη. Οι νότες βάσεις είναι σανδαλόξυλο, βανίλια και κεχριμπάρι. Ωραία. Έχει λοιπόν και γλυκές νότες, έχει και λίγο σανδαλόξυλο και κεχριμπάρι να το ισορροπούν, αλλά είναι γλυκό άρωμα, ξαναλέω. Πάρα πολύ ωραίο, κρατάει πολύ, το πήρα σε πάρα πολύ καλή τιμή, δεν ξέρω αν το ανέφερα, το αναφέρω τώρα τέλος πάντων. Πολύ πολύ ωραία επιλογή. Και συνεχίζω με ένα άρωμα πάλι από Κορέ. Είναι Eau de Toilette. Είναι στα 50 ml, βανίλια, φρέζια και λίτσι. Γενικά και από αυτή τη σειρά του Κορέ έχω δοκιμάσει πάρα πολλά αρώματα. Πιστεύω ότι για την τιμή τους είναι πολύ καλή επιλογή.
Εντάξει, οι eau de toilette δεν θα μείνουν πάνω σου μέχρι τα βαθιά γεράματα, αλλά για όσο τα χρειάζεσαι, εντάξει, πόσο θα κάνεις να ξαναβάλεις άρωμα, νομίζω μένει πάνω σου, μένει και στα ρούχα. Το έχω παρατηρήσει αυτό, στα ρούχα μένει ακόμη περισσότερο. Μυρίζει γλυκά, αλλά όχι αβάσταχτα γλυκά. Μυρίζει όσο γλυκά μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος που αγαπά τα γλυκά αρώματα. Άμα το πάρετε και από online φαρμακείο, το βρίσκετε σίγουρα σε πολύ καλύτερη τιμή, όπως και το άλλο από Κορέ που έδειξα. Και να σας πω τα συστατικά αυτού του αρώματος, άμα τα βρω κάπου, δεν θα τα βρω πουθενά. Το βρήκα. Λοιπόν, ναι, είναι βανίλια, φρέζα και λίτσι. Τέλεια. Αυτά είναι τα συστατικά του. Σίγουρα έχει κι άλλα που τώρα εδώ πέρα δεν τα λένε, δεν ξέρω γιατί. Πάντως βγαίνει έντονα η βανίλια, αλλά βγάζει και κάτι άλλο. Είμαι σίγουρη ότι είναι η φρέζα και το λίτσι. Είμαι σίγουρη. Αυτά. Πάμε στο επόμενο άρωμα. Είναι αυτό εδώ. Και κράξτε με όσο θέλετε. Είναι Britney Spears. Είναι... Ποιο είναι? Είναι το Fantasy, αλλά είναι το Special Edition. Δεν είναι το κανονικό το κοινό του Fantasy που ήταν έτσι σε φούξια συσκευασία. Ήταν στο ίδιο αλλά σε φούξια. Είναι στα 100 ml. Είναι ο de parfum. Ωραία. Λοιπόν, είναι το μοναδικό άρωμα που όποτε το φοράω πάντα θα μου πούνε «Μα τι άρωμα είναι αυτό που φοράς». Δεν είναι καθόλου συνηθισμένο άρωμα, αλλά ταυτόχρονα σου θυμίζει κάτι πολύ οικείο. Δηλαδή μοιάζει με κάποια αρώματα, αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Οπότε όσο το μυρίζει λέει «Μα τι άρωμα είναι αυτό». Πραγματικά είναι το μοναδικό άρωμα που όταν το φοράω παίρνω τόσο καλά σχόλια. Ακόμη και αρώματα που αγαπώ πάρα πολύ δεν μου τα πενεύουν όταν τα φοράω. Αλλά αυτό πάντα δεν υπάρχει μέρα που να το έχω βάλει και να μου έχουν πει «Μα καλά τι φοράς». Κρατάει πάρα πολύ. Στα ρούχα δηλαδή μένει μέχρι να τα ξαναπλύνεις πραγματικά. Αλλά και στο δέρμα σου κρατάει πάρα πολύ. Δεν μυρίζει κοριτσίστικα, δηλαδή νομίζω ότι είναι ένα άρωμα και για λίγο πιο μεγάλες ηλικίες. Γιατί γενικά τα αρώματα της Britney Spears είναι μέχρι 20, 21, 22 βαριά. Πολύ βαριά. Είναι και για λίγο πιο γυναικεία φάση, όχι τόσο κοριτσάκι κοπελίτσα. Είναι γλυκό, αλλά όχι υπερβολικά γλυκό. Θα σας διαβάσω τώρα τι έχει, τα συστατικά του. Είναι υπέροχο άρωμα. Λοιπόν, Fantasy Anniversary Edition. Είναι limited edition, ναι, γιατί το ψάξα πριν από κάνα μήνα να το έχω σαν backup και δεν το βρήκα πουθενά. Τι έχει αυτό το άρωμα μέσα? Λοιπόν, έχει λευκή σοκολάτα. Αχα. Έχει λευκή σοκολάτα, έχει ακτινίδιο, έχει λίτσι, έχει μάσκ, έχει και κέδρο. Οπότε είναι έτσι γλυκό, αλλά έχει και τις ξυλώδεις νότες για να το ισορροπούν λίγο. Ξαναλέω, είναι πάρα πολύ καλό άρωμα, δηλαδή άμα το βρείτε πουθενά, δεν ξέρω αν έχει ξεμείνει σε κανένα σετ και αυτά, πραγματικά πάρτε το σε πάρα πολύ καλή τιμή και είναι υπέροχο, απλά υπέροχο. Λοιπόν, έχουν μείνει δύο αρώματα. Λοιπόν, έχουν μείνει δύο αρώματα. Αυτό που θα πω στο τέλος είναι αυτό που το έχω εδώ δίπλα μου και το λατρεύω. Αλλά αυτό που θα σας πω τώρα είναι ένα άρωμα που δεν το έχω γιατί έχει καταργηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Απλά ήθελα να το αναφέρω γιατί είναι το αγαπημένο μου άρωμα. Αλλά καταργήθηκε. Δεν ξέρω, να το πω όμως του Μέρφυ, δεν ξέρω πώς να το αιτιολογήσω. Είναι από τον Νίκο Βαλεντίνο. Ήταν το κλασικό, το V, που ήταν και όλα στη συσκευασία του, σχημάτιζε έτσι ένα V κάθετο. Ήταν απίστευτο άρωμα, το είχα και σαν φοιτήτρια στα πρώτα φοιτητικά μου χρόνια και το είχα ξαναγοράσει και μετά. Είναι τέλειο άρωμα, όποτε το φορούσα απλά λιώσιμο, οι πάντες. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα, αυτό το άρωμα. Απίστευτο, δεν ξέρω γιατί το κατήργησαν. Εν τω μεταξύ είναι ότι
Τα άλλα αρώματα που έχει ο οίκος δεν έχουν καμία σχέση με το συγκεκριμένο, δηλαδή δεν είναι να πεις ότι ok, κατάργησα αυτό και έβγαλα κάτι άλλο στη θέση του. Καμία σχέση. Δεν έχω βρει γενικά άρωμα που να μου μυρίζει όπως μου μύριζε εκείνο. Είχε μια πολύ ιδιαίτερη μυρωδιά, γυναικεία, αλλά όχι γλυκιά. Υπέροχη μυρωδιά, υπέροχη. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ που δεν υπάρχει. Άμα το έχετε κάπου, ή μπορείτε να το βρείτε και αυτά, δεν ξέρω, πάρτε το και πείτε μου και εμένα που το βρήκατε για να πάω να το βρω κι εγώ. Ήταν βέβαια ακριβό άρωμα, όπως τα περισσότερα αρώματα Βαλεντίνο. Θα το πλήρωνα όμως ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Κάθε ml που είχε αυτό το άρωμα το λάτρευα, απίστευτο άρωμα. Να σας πω τα συστατικά του, εντάξει, όχι ότι θα το βρείτε κατά πάσα πιθανότητα, αλλά εγώ θα τα πω. Λοιπόν, είχε βγει το 2005, δεν ξέρω γιατί το κατήργησαν, παιδιά, δηλαδή το 2005 βγήκε, γιατί να το σταματήσει αυτό το άρωμα, είναι σχετικά καινούριο, μόλις 11 χρόνια πέρασαν. Ο δημιουργός του ήταν ο Αλμπέρτο Μορίλας, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τα συστατικά του είναι σίκο, κέδρος, πορτοκάλι, grapefruit, λεμόνι, τριαντάφυλλο, φρέζια. Κέντρο τον είπα. Και σανδαλόξυλο. Ωραία. Έχει και μάσκ. Και άμπερ. Και χρυμπάρι, τι είναι το... Ναι. Αυτά. Τώρα που ακούτε τα συστατικά του λέτε, ok, τι είναι αυτό το πράγμα. Αλλά παιδιά, άμα το μυρίσετε αυτό το άρωμα, δεν υπάρχει. Δεν υπήρχε αυτό το άρωμα και θέλω πραγματικά, άμα το είχατε ποτέ, να γράψετε από κάτω που σας είχε φανεί. Δεν ξέρω αν είμαι η μόνη τρελαμένη με αυτό το άρωμα. Θα σας έχω κάπου την εικονίτσα τότε μεταξύ, δεν έχω να σας το δείξω. Πολύ ωραίο μπουκάλι όμως. Υπέροχο άρωμα. Αυτά. Έχω όμως ακόμη μία body lotion από αυτό το άρωμα. Έχω ακόμη μία body lotion. Ναι. Αλλά δεν θα σου κάνει body lotion. Τέλος πάντων. Και πάμε στο τελευταίο άρωμα. Είναι το άρωμα που έχω. Είδε το δίπλα μου, βρίσκεται. Το ανακάλυψα τα τελευταία χρόνια όταν έμαθα ότι καταργήθηκε το Βαλεντίνο. Λέω εντάξει, okay, πρέπει να βρεις ένα άλλο άρωμα, δεν γίνεται. Βρήκα αυτό, είναι πραγματικά υπέροχο. Αν έπρεπε να είμαι ένα άρωμα θα διάλεγα να είμαι αυτό. Θα ήθελα να μυρίζω έτσι, από εδώ πάνω μέχρι κάτω, να μυρίζω αυτό το άρωμα. Το λατρεύω, έχω θέμα με αυτό το άρωμα. Το φοράω κυρίως βραδινές ώρες και χειμώνα γιατί είναι αρκετά έντονο. Βέβαια θα ήθελα να το φοράω από το πρωί μέχρι το βράδυ κάθε μέρα, κάθε εποχή. Δεν με ενδιαφέρει, αλλά δεν ξέρω για τους άλλους πώς θα ήταν. Είναι αρκετά γυναικείο, ενήλικο άρωμα και βαρύ. Ξαναλέω, είναι έντονο άρωμα. Δεν περνάω παρατήρητο. Δεν έχω πάρει ποτέ κανένα σχόλιο όταν το φοράω, αλλά δεν πειράζει, γιατί εμένα μου αρέσει και θα συνεχίσω να το φοράω. Και άμα μπορείτε να το μυρίσετε ή το έχετε κι εσείς, αφήστε μου στα σχόλια πώς σας φαίνεται. Δεν γίνεται να το αγαπάω μόνο εγώ τόσο πολύ. Versace Crystal Noir. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, δηλαδή δεν χρειάζεται καν να το ψεκάσεις. Με το που ανοίγεις το μπουκάλι και πλησιάζεις τη μύτη σου, δεν υπάρχει. Αν είχε εισαγίνει ένα άρωμα θα ήταν αυτό το άρωμα. Δεν ξέρω, τρελαίνω με αυτό το άρωμα, έχω θέμα με αυτό το άρωμα, το αγαπώ. Το είχα και σε Eau de Toilette, το πήρα σε Eau de Parfum, έχω πάρει πολλά τέτοια μπουκάλια. Αυτό είναι στα 50 ml. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Απίστευτο άρωμα. Πραγματικά πήγαινε και μυρίστε το. Έχω θέμα με αυτό το άρωμα. Μπορώ να είμαι χάλια, να κλαίω, να είμαι ισοπεδωμένη, αλλά μόλις το μυρίσω πραγματικά η διάθεσή μου αλλάζει εντελώς. Τρελαίνομαι γι' αυτό το άρωμα. Θα σας πω τα συστατικά του για να τρελαθείτε μαζί μου, γιατί έχει υπέροχα συστατικά. Λοιπόν, καταρχήν το έχει δημιουργήσει, κυκλοφόρησε το έτος 2004 ο αρωματοποιός
No. Ο αρωματοβιός αυτού του αρώματος είναι ο Antoine Lee. Ας ελπίσουμε να είναι αυτός ο άνθρωπος. Οι νότες κορυφής είναι ginger, κάρδαμο και πιπέρι. Ωραία. Οι μεσαίες νότες είναι άνθη πορτοκαλιάς. Γενικά, ό,τι έχει πορτοκάλι, ενώ το πορτοκάλι δεν μου αρέσει όπως μυρίζει, μου αρέσει μόνο να το τρώω, αλλά μου αρέσει ότι έχει πορτοκάλι για ένα περίεργο λόγο. Οι μεσαίες νότες λοιπόν είναι άνθη πορτοκαλιάς, πεόνια, γαρδένια και καρύδα. Τη νιώθεις την καρύδα, όχι ότι μυρίζει καρύδα, αλλά μέσα σε όλο αυτό το τρελό το πράγμα που μυρίζει αισθησιασμού, σου έρχεται κάτι εξωτικό, ρε παιδί μου, πραγματικά. Και οι νότες βάσεις είναι σανδαλόξυλα, μόσχος και κεχριμπάρι. Απίστευτο άρωμα. Απίστευτο άρωμα, πραγματικά. Τρελαίνομαι. Συμμεριστείτε την τρέλα μου. Πάντα και μυρίστε το και αφήστε μου σχόλιο που σας φάνηκε. Αυτά ήταν τα αρώματα. Αυτές ήταν οι επιλογές μου για φέτος το χειμώνα. Είναι τα αρώματα που έχω επιλέξει εγώ να φοράω. Δεν θέλω κάτι άλλο. Δεν θέλω άλλο άρωμα. Είμαι ok. Δεν θέλει κάποιος να μου πάρει. Είμαι ανοιχτή. Αυτά. Χρόνια πολλά και πάλι. Εύχομαι το 2017 να είναι ένα πολύ όμορφο έτος για σας και για μένα. Εύχομαι να κυνηγήσετε τους στόχους σας, να τους πετύχετε, να νιώσετε πλήρης, γιατί για μένα αυτό είναι το κλειδί της υπόθεσης, να νιώθεις γεμάτος, πλήρης και ικανοποιημένος. Δηλαδή να νιώθεις κάθε μέρα ότι είμαι καλά, αυτό. Εύχομαι να είναι ένα υπέροχο έτος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνατε παρέα στο κανάλι αυτούς τους τελευταίους μήνες του 2016 που το δημιούργησα. Ελπίζω στους επόμενους μήνες να συνεχίσω και να κάνω καλή δουλειά, να εξελιχθεί όμορφα και ωραία. Αυτά. Δεν θα μακρηγορήσω άλλο γιατί το βίντεο θα βγει τεράστιο. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά, να προσέχετε. Καλή χρονιά, υγεία, αγάπη, ευτυχία σε όλους. Να νιώθουμε σούπερ, να είμαστε υπέροχοι. Bye!